Καλησπέρα σε όλα τα Χάτι Μπραγκέλ. Και γελάω γιατί βλέπω το μεγάλο μου το τζοπάνι εδώ λιγάκι, εσείς δεν το βλέπετε, που κοιμάται και ροχαλίζει, παρακαλώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε το καπέλο στέκα. Το ξέρω, το περιμένατε, το ξέρω πολύ καλά αυτό. Είναι μια φανταστική πατέντα. Θα φοράμε ένα από τα πιο όμορφα καπέλα. Είναι αυτά τα καπέλα θαλάσσης που θέλουμε να τα φοράμε λίγο στον ήλιο, στη θάλασσα. Να έχει πίσω τη ρύθμιση, δείτε το λιγάκι. Είναι αυτό εδώ τελικό. Κάνει για όλα τα κεφάλια, δηλαδή μπορούμε να το βάλουμε, να το κάνουμε πιο μικρό και πιο μεγάλο, ανάλογα το κεφάλι που έχουμε. Έχει 4 τρυπούλες, μπορεί να μπει δηλαδή και σε εφηβικό κεφάλι και είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμένα, για να καταλάβετε, με το μαλλί μου μπαίνει εδώ. Εσείς τώρα θα δείτε πώς θα το βάλετε και πού θα το βάλετε. Δεν είναι καθόλου δύσκολο, θα δείτε ότι είναι πανεύκολο. Θα το κάνουμε με νήμα, ράφια, το χόρτο που λέμε, αυτήν εδώ την ομορφιά που είναι η βισκοζάτη, όμορφη, ελαφριά, έχει πάρα πολλά χρώματα, κορίτσια. Δείτε το link από κάτω και πάμε τώρα εμείς τσάκα να δούμε τα υλικά του. Λοιπόν, η πατέντα της Χάντιμπρα λοιπόν είναι ότι σας έχουμε κάνει το γύσο αρχικά, ρυθμισμένο μαζί με το δερμάτινο κομμάτι. Άρα παραλαμβάνετε αυτό μαζί με το δεύτερο κομμάτι που έχει να κάνει το γύσο μπροστά. Θα χρειαστούμε ακόμα 3 τσιλεδάκια από 25 γραμμάρια το καθένα, δηλαδή 75 γραμμάρια, αν το λέω σωστά το λέω. Ένα βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Χάντιμπραντ. Λίγα μάρκερ, καλό είναι να έχουμε. Σίγουρα τη μεζουρίτσα εδώ, γιατί θα μετρήσουμε έτσι 2-3 τσαχπινιές. Μία ωραία βελόνα μπετονιά, μάλλον τη μεγάλη ή τη μεσαία θα χρειαστείτε. Και δείτε λιγάκι τώρα τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό το καπέλο. Μπορείτε έξτρα από το kit να του βάλετε μία ωραία τρέσα της Χάντιμπραντ. Οι επιλογές είναι πάρα πολλές, ανάλογα πόσο θέλω να το κάνετε σικάτο, πόσο θέλω να το κάνετε πιο μπόχο, πόσο θέλω να το κάνετε πιο σπορ ή και καθόλου, κορίτσια, εσείς αποφασίζετε. Εγώ έχω επιλέξει εδώ 4 τρέσες, δεν ξέρω ποια από όλες θα τις βάλουμε ακόμα. Όταν το τελειώσουμε μαζί θα δούμε ποια θα επιλέξουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε με το περιμετρικό, που είναι, ας το πούμε έτσι, και γρήγορο κομμάτι, δεν θα σας δυσκολέψει καθόλου. Ποια είναι τώρα τα μυστικά του? Το ανοίγουμε. Αυτό εδώ έχει υπολογιστεί και το κομμάτι μέχρι σε αυτό το σημείο, χωρίς το δερμάτινο εδώ ρυθμιστή, είναι 50 εκατοστά. Τι σημαίνει λοιπόν? Εμείς θα πλέξουμε ένα κομμάτι μήκος όσο είναι αυτό και θα πάμε και θα το κάνουμε γύρω στα 8, όχι περίπου, 8 εκατοστά, γιατί αυτό είναι 4 εκατοστά φάρδος. Θα το κάνουμε 8 εκατοστά ύψος και θα πάμε μετά και θα το τοποθετήσουμε εδώ. Για να σας το δείξω και στο έτοιμο με κάποιο τρόπο. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτό το κομμάτι που έχει ενωθεί από κάτω. Δεν είναι πλεγμένο πάνω στο περιμετρικό. Άρα, τι θα κάνουμε? Έχει 2-3 κολπάκια. Καθόλου δύσκολο. Θα ξεκινήσουμε με τη ράφια μας. Να πάρω εγώ ένα ωραίο κουβαράκι εδώ που το έχω ήδη τυλίξει. Θα το αφήσω εδώ. Έχω υπολογίσει στα δικά μου χέρια ότι θέλω 75 γαϊτανάκια στον αέρα συν 1. Λοιπόν, θα πάρω το βελονάκι μου νούμερο 4. Γενικά η ράφια πλέκεται, το χόρτο δηλαδή ράφια, η βισκόζα πλέκεται φανταστικά με το νούμερο 4. Μην πάρετε 3,5, το μαζεύει λίγο το νήμα. Το 4,5 πάλι το κάνει πολύ αραιό. Εδώ θέλουμε να είναι γενικά και σφιχτό το πλέξιμό μας. Ξεκινάμε λοιπόν και βάζουμε τα πρώτα αλυσιδάκια. Δηλαδή θα βάλουμε 1, 2, 3, 4... 75 λοιπόν γαϊτανάκια συν 1. Τι θέλω να μου προσέξεις σε αυτό το σημείο? Για μένα είναι 75 και θα μαζευτεί. Εσείς τι θέλω? Υπολογίστε και με το δικό σας χέρι πώς πλέκετε. Μπορεί να χρειάζεται να βάλετε 73 συν 1, μπορεί να χρειάζεται να βάλετε 76 συν 1. Θέλω λίγο να είναι μεγαλύτερο, αλλά όχι πάρα πολύ. Βλέπετε να είναι 2-3 εκατοστά μεγαλύτερο δεξιά και αριστερά. Τώρα, η επόμενη σειρά έχουμε πει ότι θα πλέξουμε γύρω στα 8 εκατοστά ύψος. Δεν θα σας πω σειρές σε αυτό το κομμάτι, θα μιλάμε με εκατοστά γιατί εδώ αλλάζει, δεν έχει καμία σημασία. Η πρώτη σειρά θα είναι άρεχτο, δηλαδή θα μπούμε στο θυλάκι μας και θα κάνουμε άρεχτο, ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Ανοίγω το θυλάκι μου. Όμορφα, όμορφα.
Η ράφια είναι χόρτο και όλος, άμα ακούσετε κάνει και ένα θόρυβο, ακριβώς όπως κάνουν τα ψάθινα νήματα. Είναι πολύ ωραία στο πλέξιμο. Προσπαθήστε να κρατήσετε λίγο το φάρδος της όσο για το καπέλο και ειδικά για το περιμετρικό εδώ που χρειαζόμαστε του καπέλου. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι πρώτη σειρά και θα πάμε μαζί να δούμε τη δεύτερη σειρά. Λοιπόν, τελειώσαμε και την πρώτη σειρά με τα άριχτα και πάμε τώρα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και η επόμενη σειρά θα είναι άριχτο front loop. Δηλαδή, όπως είμαστε εδώ, θα μπαίνουμε εδώ στο πρώτο, μέσα στο θυλάκι που βλέπουμε, θα παίρνουμε τη μία γραμμούλα, όχι ολόκληρο, και έτσι θα πηγαίνουμε εναλλάξ. Μία σειρά άριχτα, μία σειρά front loop. Άριχτο front loop, εδώ. Μπαίνουμε λοιπόν, αντί να μπούμε σε όλο το άριχτο εδώ, δηλαδή δεν θα το πάρουμε όλο, θα πιάνουμε τη γραμμούλα μπροστά που βλέπουμε. Όχι την πίσω, μπροστά, εδώ. Προχωράμε έτσι λοιπόν εναλλάξ, μία σειρά άριχτα, μία front loop, μέχρι να φτάσουμε 8 εκατοστά. Στο δικό μου χέρι είναι 10 σειρές. Υπολογίστε στο δικό σας χέρι, σας παρακαλώ, μετρήστε εκατοστά σε αυτή την περίπτωση. Δεν θέλουμε να βγει με πιο πολύ ύψος από τα 8 εκατοστά, άρα ούτε πιο μικρό, για να μπορούμε να ντύσουμε τη λωρίδα από το περιμετρικό του καπέλου μας. Εδώ. Συνεχίζουμε λοιπόν έτσι front loop. Σας δείξω τώρα και το έτοιμο. 10 σειρές βγήκε στο δικό μου χέρι, 8 εκατοστά. Σας παρακαλώ μετρήστε μου τα 8 εκατοστά και όχι τις σειρές μου. Να σας εξηγήσω τι εννοώ. Θα φτάσουμε λοιπόν και θα πλέξουμε αυτήν εδώ την ομορφιά. Δεν έχει σημασία αν θα τελειώσετε με άριχτο ή αν θα τελειώσετε με front loop. Καμία σημασία. Θέλουμε απλά αυτό. Τι θέλουμε τώρα? Κοιτάξτε ποιο είναι όλο έτσι το όμορφο μυστικό. Είπαμε, έχω βάλει 75 πόντους εδώ. Και ποιο είναι τώρα όλο το θέμα? Από την ανάποδη. Συγγνώμη κορίτσια. Προσέχτε η γραμμούλα αυτή εδώ να αναπέξω. Είμαστε εδώ. Αυτό λοιπόν θα γυρίσει. Αυτή είναι όλη η δουλειά μας τώρα να κάνουμε. Να το τεντώσουμε, να το κρατήσουμε ωραία και να το βάλουμε εκεί που πρέπει. Θα κρατήσω εδώ την άκρη για να ξεκινήσω και μετά φτιάχνονται όλα. Εδώ λοιπόν θα ξεκινήσει το ένομά μας. Πάμε να σας δείξω και ένα κολπάκι στο ένομα. Εδώ. Έχω κρατήσει νήμα. Χρησιμοποιώ εδώ τη βελόνα μπετονιά μας, τη μαγική, την όμορφη, την τζαχπίνα αυτή. Ωραία. Με προσοχή την νημαράφια. Τι θέλουμε εδώ τώρα? Θα μου ξεκινήσετε την πρώτη βελονιά εδώ στο πλάι για να μπορέσουμε να ενώσουμε. Και θα πάμε γύρω-γύρω. Θα έχουμε και αυτό το κομμάτι μετά να τσιμπήσουμε. Ναι, μην μου το αφήσετε, πρέπει να στερεωθεί. Εδώ στην αρχή θα σας δυσκολέψει λίγο γιατί πρέπει να το κρατάτε. Θα μου στερεώσετε αυτό εδώ και πάμε τώρα. Θέλω το ένομά μας μέχρι κάτω να είναι να πιάνετε όλο το θυλάκι από τη μία. Προσέχτε, κάνω διαφορετικό ένομα και όλο το θυλάκι από την άλλη. Θέλω τα θυλάκια να φαίνονται γιατί μετά θα πλέξουμε πάνω σε αυτά. Δεν θέλουμε να κρυφτούν με το ένομα. Με προσοχή, θυλάκι με θυλάκι, πάμε πάλι να το δούμε. Εδώ, εδώ, μέσα έξω και τα θυλάκια θέλω να τα αφήσετε ελεύθερα γιατί θα δουλέψουμε μετά πάνω σε αυτά. Θα ξεκινήσουμε το πλεκτό μας πάνω σε αυτά. Εδώ, τεντώνουμε λίγο ακόμα. Θυλάκι με θυλάκι. Φτιάχνουμε ωραία, βλέπετε, γενικά τεντώνουμε λίγο το νήμα μας. Είναι και ελαστική η ράφια, κορίτσια, είναι φανταστική. Αυτό το νήμα έχει όλα τα καλά του Θεού, ειλικρινά.
όλο το θυλάκι, τα χρειάζομαι τα θυλάκια όπως είπα, εδώ. Εδώ. Δεν θα μου μπείτε ενδιάμεσα, θέλω το θυλάκι για να αρχίσω να πλέκω μετά πάνω σε αυτό. Θέλω λοιπόν αυτό εδώ να μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, και μην μου ξεχάσετε να μου στερεώσετε σε αυτό το σημείο καλά το πλεχτό ξανά δεξιά και αριστερά πάλι με ράψιμο. Θα συνεχίσω εγώ και θα το δείτε σε λίγο ολοκληρωμένο. Για να δούμε τι ομορφιές φτιάξαμε. Δείτε το τελειώσαμε. Εδώ είναι η ένωση, βλέπετε τα ωραία τα θυλάκια που φαίνονται. Αυτά θα τα χρειαστούμε τώρα για να ξεκινήσουμε το γύσο. Πάμε να δούμε 2-3 ωραία πραγματάκια στο γύσο. Θέλω να προσέξετε κάτι. Το γύσο έχει δύο εγκοπές εδώ από εμάς. Μία εδώ και μία εδώ. Ελπίζω να φαίνεται στην κάμερα. Αυτά θα τα χρειαστείτε μετά για να κεντράρουμε ακριβώς το γύσο. Αν μετρήσουμε αυτό εδώ το κομμάτι που μας ενδιαφέρει τώρα, την κουρμπίτσα αυτή, είναι 26,5 εκατοστά. Πού θα μας χρειαστεί αυτό? Πάμε λίγο. Θέλω να διπλώσετε εδώ στο μέσο και να μου βρείτε το κεντρικό θυλάκι χωρίς να κάνετε λάθος. Σε αυτό εδώ το σημείο. Να είμαι σίγουρη εδώ. Που σημαίνει, εδώ θα βάλω ένα μάρκερ ή στο θυλάκι ή λίγο πιο κάτω και θα ξέρουμε ότι είναι το κέντρο. Τώρα, είπαμε ότι έχουμε 26,5 εκατοστά. Που σημαίνει, εσείς θα πάρετε τώρα και θα μου μετρήσετε 13 και 25 εκατοστά, 13,5 βασικά καλύτερα ακόμα από τη μία και 13,5 από την άλλη. Να σας πω ότι στο δικό μου χέρι είναι 20 θυλάκια. Αν μετρήσω εδώ είναι 20. Θα πάω να βάλω το ίδιο ένα μάρκερ και από το άλλο, εντάξει. Μπορεί σε εσάς να είναι 20 θυλάκια, όπως είπα, μπορεί να είναι παραπάνω ή λιγότερα. Θέλω 13,5 εκατοστά. Πάμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Εδώ λοιπόν θα βάλω ένα ακόμα μάρκερ που σε μένα είναι 13,5 εκατοστά. Και για να το δείτε κιόλας, αν πάω από εδώ μέχρι εδώ, βλέπετε, είναι 13,5. Λοιπόν, αυτό χρειαζόμαστε. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Αφήνουμε προς το παρόν στην άκρη το γύσο μας, δεν θα το χρειαστούμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε να δείτε τι ομορφιές θα φτιάξουμε. Εδώ λοιπόν έχω τις οδηγίες που γενικά θα τις χρειαστούμε, είναι χρήσιμες και αυτές να τις έχετε κι εσείς, που θα δούμε πώς πλέκουμε το γύσο και πού κάνουμε μειώσεις, κορίτσια. Έχει 1-2 κολπάκια. Πάμε λοιπόν. Γενικά θα φτιάξουμε 17-18 σειρές με το κλείσιμο. Αυτό είναι το σύνολό μας που θα πρέπει να πλέξουμε. Παίρνω την άκρη λοιπόν από το νήμα μου και πάμε. Ξεκινάω εδώ και θα πλέξουμε τώρα όλα τα θυλάκια από το ένα μάρκερ μέχρι το άλλο που είναι σύνολο 20 και 20 συν το κεντρικό είναι 41 λοιπόν. Θα πλέξουμε άριχτα αλλά front loop. Δηλαδή θα μπούμε εδώ, θα πιάσουμε τη μία γραμμούλα από κάθε θυλάκι. Εδώ. Στερεώνουμε και πάμε. Πιάνουμε εδώ τη μία γραμμούλα και πάμε να ολοκληρώσουμε 41 άριχτα front loop. Εδώ, τη μία γραμμούλα, προσοχή σε αυτό, είναι πολύ σημαντικό να είναι front loop. Πιάνουμε τη μία γραμμούλα που βλέπουμε μπροστά μας από το θυλάκι, όχι όλο το θυλάκι, και ολοκληρώνουμε με αυτόν τον τρόπο ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Συνεχίζουμε έτσι ώστε να πλέξουμε και τα 41 θυλάκια μέχρι το τελικό μάρκερ, το πορτοκαλί που έχω βάλει εγώ εδώ. Ελάτε εδώ να κάνουμε και τα τελευταία άριχτα front loop. Έχω ακόμα εδώ το τελευταίο, βγάζω το μάρκερ μου. Κάνω αυτό το τελευταίο και θέλω με προσοχή σε αυτό το σημείο. Θα μου ξαναβάλετε το μάρκερ σε αυτό εδώ που είναι το, είπαμε, 41 θυλάκια. Εντάξει, τι κάνουμε τώρα? Προσοχή κορίτσια, γιατί όλο αυτό είναι το μυστικό στο καπέλο. Γυρνάμε το πλεκτό μας.
Μέχρι τώρα πλέκαμε front loop, που σημαίνει πιάναμε τη μία γραμμούλα. Τώρα θα ξεκινήσω να κάνω 41 άριχτα, πάλι front loop, στο θυλάκι που αφήσαμε, στη γραμμούλα, από πίσω. Λοιπόν, για πάμε λίγο. Μπαίνουμε εδώ λοιπόν, στη δεύτερη γραμμούλα εδώ στο θυλάκι, που την αφήσαμε πριν και δεν την πλέκαμε. Δηλαδή θα αρχίσουμε και θα πλέκουμε κυκλικά. Σε κάθε θυλάκι στη γραμμούλα εδώ πάλι front loop λοιπόν, ένα άριχτο. Εδώ. Πάμε λοιπόν πια και πλέκουμε κυκλικά το γύσο μας. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτός ο πρώτος κύκλος έχει 41 συν 41 θυλάκια που θα ολοκληρώσω εγώ τώρα, είναι 82 σύνολο. Εδώ λοιπόν πιάνω πάλι τη μία γραμμούλα από το θυλάκι που την άφησα, ολοκληρώνω το άριχτό μου, βλέπετε που αρχίζει και σχηματίζεται διπλή σειρά, μέχρι να φτάσω στην αρχή στο κόκκινο μάρκερ. Εύκολο είναι. Εύκολο είναι, μη μου αγχώνεστε. Λοιπόν, έκανα και από αυτή την πλευρά 41 λοιπόν άριχτα. Εδώ πάλι θα βγάλω το μάρκερ από αυτή τη σειρά. Καλό να μου το κάνετε αυτό που βλέπετε με τα μάρκερ. Ακολουθήστε με να κάνετε ακριβώς τα ίδια, γιατί αν μπερδευτείτε μπορεί να μην σας βγει όπως εσείς θέλετε. Λοιπόν, γυρνάω το πλεχτό μου πάλι και συνεχίζω τώρα. Η επόμενη σειρά, που τελικά είναι κύκλος από εδώ και πέρα, κορίτσια. Έχω 41 και 41, 82. Από εδώ και πέρα πλέκουμε 82 θυλάκια. Κανονικά πιάνουμε όλο το θυλάκι και πλέκουμε. Η επόμενη, η δεύτερη σειρά, όπως λένε και οι οδηγίες μας, είναι πάλι 82 άριχτα. Δεν έχουμε μείωση και προχωράμε κανονικά λοιπόν. Εδώ λοιπόν πιάνουμε όλο το θυλάκι πια, γιατί έχουμε πια θυλάκια μπροστά μας κανονικά. Με λίγο προσοχή εδώ στην αρχή που έχουν στριμωχτεί. Εδώ, το πήραμε. Μπαίνουμε και ξεκινάμε. Συνεχίζω λοιπόν ένα κύκλο με 82 άριχτα. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και είναι η δεύτερη σειρά από το γύσο μας. Εδώ. Πιάνουμε όλο το θυλάκι αυτή τη φορά, όπως και σε όλες τις επόμενες σειρές. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη σειρά. Κύκλο μάλλον πια θα το λέμε, από εδώ και πέρα. Δεν είχε μειώσεις, δεν είχε τίποτα. Προχωράμε με 82 άριχτα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε το μάρκερ είναι πολύ σημαντικό για να ξέρετε ότι αυτό είναι το τελευταίο εδώ. Το βγάζουμε πάλι, αυτό το μάρκερ, και πάμε και το βάζουμε εδώ που ξεκινήσαμε. Λοιπόν, προσέξτε τώρα τι θέλω να μου προσέξετε κι εσείς πολύ. Αυτή τη στιγμή θα ξεκινήσουμε σειρές με κάποιες μειώσεις. Θα πρότεινα να κάνετε κάτι. Σε αυτό το σημείο, εδώ είναι πια, θα το ονομάσουμε, η αρχή του κύκλου μας. Έχουμε ολοκληρώσει και τη δεύτερη σειρά και από εδώ θα ξεκινάει πια ο κύκλος μας. Βάλτε ένα μάρκερ σε αυτή την πλευρά, οπουδήποτε, για να θυμάστε, μην μπερδευτείτε, ότι αυτή η πλευρά είναι η αρχή. Δεν είναι αυτή, εδώ, είναι εδώ. Η επόμενη σειρά, η τρίτη, έχει μειώσεις. Προσέχτε με τώρα. Οι μειώσεις θα γίνουν. Θα προχωρήσω με άριχτα. Ένα άριχτο πάλι στο καθένα, θα γίνει εδώ η πρώτη μείωση και προχωρώντας τον κύκλο μου θα γίνει η δεύτερη μείωση. Το ίδιο θα γίνεται και σε κάθε σειρά. Όχι εδώ τώρα που είναι η αρχή του κύκλου μου, πάμε πάλι. Εδώ θα γίνει η πρώτη και στο τέλος, όχι στην αρχή, ας το ονομάσουμε έτσι. Γυρνάω το πλεχτό μου πάλι και συνεχίζω την τρίτη σειρά, εδώ. Μπαίνω, πιάνω όλο το θυλάκι και κάνω πάλι
τα άριχτά μου μέχρι να φτάσω στο μάρκερ, που είναι το 41 θυλάκι της μία πλευράς του κύκλου, που εκεί θα γίνει και η μείωση. Προχωράμε λοιπόν με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ, μέχρι να φτάσω στο πορτοκαλί μάρκερ που έχω εδώ και θα κάνω τη μείωση, την πρώτη μείωση της τρίτης σειράς. Φτάσαμε λοιπόν στο 41 θυλάκι εδώ που είναι το μάρκερ. Είναι το θυλάκι που δεν θα πλέξουμε. Θα γυρίσω το πλεκτό μου λοιπόν, θα το αφήσω άπλεκο και θα πάω εδώ. Βλέπετε, αυτό θα μείνει άπλεκο, είναι η πρώτη μείωση στη σειρά, στον κύκλο, τον τρίτο κύκλο που έχουμε φτάσει. Θα κάνουμε εδώ ένα άριχτο και προσέχτε με τώρα. Θα βγάλουμε το μάρκερ εδώ από το άπλεκο αυτό θυλάκι και θα πάμε εδώ σε αυτό που μόλις πλέξαμε. Εδώ. Συνεχίζουμε με την ίδια λογική, προχωράμε με ένα άριχτο κυκλικά πάντα σε κάθε θυλάκι. Συγγνώμη για το θόρυβο που ακούτε, είναι από τα ρυθμιστές μας, από εδώ. Μέχρι να πάμε πάλι στη μέση, μέχρι να φτάσουμε εδώ που θα κάνουμε πάλι τη μείωσή μας. Στην άλλη άκρη. Προχωράμε λοιπόν με ένα άριχτο. Και θέλω να θυμάστε πότε βάζουμε τις μειώσεις, ναι. Το βάζουμε στη μέση, ας το πούμε, του κύκλου και στο τέλος. Ας το μετρήσουμε έτσι. Εδώ είναι η αρχή. Το θυμάστε, δεν βάλαμε μείωση, προχωρήσαμε, πήγαμε στη μέση του κύκλου, κάναμε τη μείωση. Προχωράμε πάλι κυκλικά και στο τέλος του κύκλου θα ξαναγίνει μείωση. Στη μέση και στο τέλος λοιπόν. Ας το ονομάσουμε με αυτόν τον τρόπο. Προχωράμε λοιπόν μέχρι το τέλος του κύκλου μας, της τρίτης σειράς, για να κάνουμε την επόμενη μείωση. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος του τρίτου κύκλου και εδώ πάλι που είναι το μάρκερ μας, είναι το θυλάκι που θα αφήσουμε άπλεκο, που θα το πηδήξουμε, το έχετε ακούσει τα μαθήματά μου πολλές που το λέω. Λοιπόν, γυρνάμε λοιπόν πάλι το πλεκτό μας από εδώ και το νήμα μας και πάμε. Είναι το θυλάκι που θα αφήσω άπλεκο εδώ και προσοχή εδώ να μην αφήσετε δύο, θα πάτε ακριβώς στο επόμενο και θα κάνετε ένα άριχτο. Λοιπόν, βγάζω πάλι το μάρκερ μου, το βάζω στο καινούριο θυλάκι γιατί αυτό θα είναι τώρα η αρχή μας. Εδώ. Και βλέπετε, ειδικά αυτό το μάρκερ που σας έχω βάλει εδώ, βάλτε το κι εσείς, είναι η αρχή του κύκλου. Δηλαδή τώρα ξεκινάμε ένα καινούριο κύκλο. Τι πάμε τώρα? Τώρα πάμε στην τέταρτη σειρά. Από εδώ και πέρα, η τέταρτη μέχρι την έκτη σειρά είναι επανάληψη της τρίτης. Δηλαδή θα κάνουμε μία μείωση εδώ και μία μείωση εδώ. Προχωράμε δηλαδή από αυτό το σημείο, μείωση, προχωράμε από πίσω, μείωση. Μέχρι την έκτη σειρά. Λοιπόν, δείτε λίγο, εδώ έχω φτάσει μέχρι την έκτη σειρά, κορίτσια. Κάτι άλλο να σας πω σε αυτό το σημείο. Θα σας φαίνεται λίγο μεγάλο. Λίγο μεγάλο για το συγκεκριμένο, βλέπετε.
Αλλά δείτε λίγο, δεν σας πειράζει, γιατί αυτό μετά θα κάνει την κούρμπα και θα είναι μια χαρά. Μην αγχωθείτε λοιπόν και αν από τις πρώτες σειρές το βλέπετε λίγο πιο μεγάλο. Εσείς θα ακολουθήσετε τα βήματα που σας έχω πει. Τώρα, μέχρι την έκτη σειρά λοιπόν είχαμε τις μειώσεις από την τρίτη μέχρι την έκτη σειρά, που ήταν από μία μείωση δεξιά και μία μείωση αριστερά, στη μέση του κύκλου και στο τέλος του κύκλου. Η έβδομη σειρά θα είναι με 2 μειώσεις στη μέση του κύκλου και 2 μειώσεις στο τέλος του κύκλου. Που σημαίνει, εδώ έχω τελειώσει και τη μείωση εδώ και έχω βάλει και το μάρκερ μου της έκτης σειράς. Και ξεκινάω την 7η, που είναι η αρχή του κύκλου μου, αν θυμάστε καλά, εδώ που έχω βάλει το μάρκερ ότι από εδώ ξεκινάει ο κύκλος μου για μένα. Συνεχίζω λοιπόν με ένα άριχτο, ξεκινάω δηλαδή την 7η σειρά, με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, μέχρι να φτάσω στη μέση του κύκλου μου, που θα δούμε πώς θα κάνουμε τις 2 μειώσεις και πώς θα επαναλαμβάνουμε μετά τις μειώσεις από εδώ και πέρα για το καπέλο μας. Εδώ. Προχωράμε λοιπόν. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στη μέση του κύκλου, στην άκρη μας, όπου θα κάνουμε τις 2 μειώσεις σε αυτή τη σειρά. Λοιπόν, για πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε τις μειώσεις, τις 2 μειώσεις στη μέση του κύκλου. Εδώ είναι το μάρκερ μας. 2 θυλάκια πριν θα γίνει η πρώτη μείωση. 1-2 πριν το μάρκερ. Μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε, έχουμε 3. Παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο με τα θυλάκια που είναι το μάρκερ και το επόμενο από το μάρκερ. Μπαίνω λοιπόν στο θυλάκι εδώ που είναι το μάρκερ. Παίρνω νήμα, το κρατάω. Μπαίνω στο επόμενο από το μάρκερ. Εδώ. Παίρνω νήμα. Έχω 3. Παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Σε αυτό το σημείο είναι και το σημείο που θα βάλω το μάρκερ μου. Και το ίδιο θα κάνετε σε κάθε σειρά που οδηγίες λένε ότι έχουμε 2 μειώσεις στη μέση και στο τέλος του κύκλου. Συνεχίζουμε την 7η σειρά με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Μέχρι να φτάσουμε στο τέλος του κύκλου μας, όπου θα κάνουμε πάλι τις 2 μειώσεις. Ο τρόπος λοιπόν για τις μειώσεις που έχουμε μία μείωση σε κάθε πλευρά είναι ο τρόπος που σας έδειξα και η μείωση με τις 2 μειώσεις είναι ο τρόπος που είδατε μόλις τώρα. Συνεχίζουμε έτσι λοιπόν μέχρι να φτάσουμε στο τέλος του κύκλου μας. Έχουμε 1-2 θυλάκια πριν το μάρκερ, άρα έχω εδώ ακόμα ένα άριχτο. Και πάμε τώρα να δούμε πάλι τη μείωσή μας. Λοιπόν, θα βγάλω το μάρκερ εδώ για να το δείτε αναλυτικά. Εδώ είναι το θυλάκι με το μάρκερ. 1-2 θυλάκια πριν το μάρκερ κάνουμε την πρώτη μείωση. Μπαίνω εδώ στο πρώτο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω. Μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω. Παίρνω νήμα και κλείνω και τα 3 μαζί. Πάμε να κάνουμε τη δεύτερη μείωση. Έχουμε το θυλάκι που είναι το μάρκερ και το επόμενο από το μάρκερ. Μπαίνω εδώ στο πρώτο θυλάκι με το μάρκερ. Παίρνω νήμα. Κρατάω το θυλάκι στο βελονάκι μου. Μπαίνω στο επόμενο, παίρνω νήμα. Έχω 3 θυλάκια στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Σε αυτό το σημείο είναι και το θυλάκι που πρέπει να μπει το μάρκερ.
Θα το βγάλω λοιπόν από εκεί που ήτανε. Προσοχή σε αυτό, ακολουθήστε με ακριβώς εκεί που βάζω το μάρκερ, θα με θυμηθείτε. Το καλό είναι ότι ξέρω πού θα ξεκινήσει ο κύκλος μου. Αυτό εδώ το μαγικό μάρκερ, εδώ. Πραγματικά, γιατί θα δείτε ότι πλέκοντας κάπου θα μπερδευτείτε. Πάμε λίγο να σας εξηγήσω τώρα κάτι. Το γύσο όλο για να πλεχτεί είναι 18 σειρές. Οι 17 είναι οι μειώσεις μας. Η 17 δεν έχει. Μετά είναι το κλείσιμο που θα κάνουμε. Η 18 είναι το κλείσιμο. Άρα είναι 17 σειρές και μία ακόμα 18 που είναι το κλείσιμο. Τι κάναμε τώρα? Η 7η σειρά είχε 2 μειώσεις από τη μία και 2 μειώσεις από την άλλη. Πάμε εναλλάξ μετά μέχρι την 12η σειρά, που θα είναι μία σειρά με 2 μειώσεις η 7η, μία σειρά με μία μείωση στη μία πλευρά και μία στην άλλη. Εναλλάξ μέχρι τη 12η σειρά αυτό. 7η, 8η, 9η, 10η, 11η, 12η σειρά. Εναλλάξ. 2-1, 2-1, 2-1. Μετά, από εκεί και πέρα, στη 13η έως τη 15η σειρά, έχουμε επανάληψη της 7ης που κάναμε τώρα. Συνεχόμενα λοιπόν, 13η σειρά, 14η, 15η, κάνουμε 2 μειώσεις σε κάθε πλευρά. Μετά έχουμε τη 16η που είναι επανάληψη της τρίτης και έχουμε μία μείωση στη μία πλευρά και μία μείωση στην άλλη. Και θα φτάσουμε στη 17η που θα έχουμε πια 42 άριχτα και δεν έχει η 17η καμία μείωση. Είναι τα ίδια θυλάκια με τη 16η δηλαδή. Έχουν ενθουσιαστεί τα αγόρια μου εδώ, τους άρεσε πάρα πολύ αυτό το καπέλο, δεν ξέρω τόσο πολύ πια. Πού έχουμε φτάσει τώρα εδώ? Είμαστε στη 17η σειρά του γύσου και τώρα μένει μόνο η 18η και το μαγικό ωραίο σημείο που θα γίνει καπέλο. Θα γίνει καπέλο. Έχουμε το γύσο μας, το βλέπετε? Πάμε λίγο και μαζί να δείτε τι θα κάνουμε. Θα γυρίσω λίγο το πλεχτό μου από εδώ για να με βολεύει, θα μου το τσακίσετε αυτό. Το νήμα είναι ελαστικό, μην το φοβηθείτε. Θα το περάσετε μέσα όσο μπορείτε και θα αρχίσετε και θα ανοίγετε τις άκρες να πάνε στην άκρη. Θα βάλετε το χεράκι ωραία ωραία. Θέλουμε η άκρη να κουμπίσει εδώ. Βλέπετε, στη μία γωνία και στην άλλη. Δεν παθαίνει κάτι το νήμα, μην το φοβάστε, απλά θέλω να μπει πολύ ωραία το γύσο. Τι γίνεται τώρα? Εσείς θα μου προσπαθήσετε αυτό εδώ που έχω το σημαδάκι να είναι ακριβώς το μάρκερ. Άρα θα το βολέψετε λίγο ωραία ωραία, γυρίστε το να δείτε πώς σας βολεύει. Το τεντώνετε το νήμα, θα βάλετε το χεράκι μέσα η μητούλα να πάει ακριβώς εκεί που πρέπει και από τη μία πλευρά και από την άλλη να έρθει να εφάπτεται με το υπόλοιπο. Εκεί, να το. Τα καταφέραμε. Μία μητούλα εδώ πιάσετε και από πάνω να είστε σίγουρες. Το νήμα μην το φοβάστε, το τεντώνουμε, αναγκαστικά πρέπει να τεντωθεί. Θέλουμε λίγο εδώ να φαίνεται. Κοιτάτε τη μητούλα αυτή όπως πάντα να είναι εδώ στο κέντρο που είναι. Και τώρα μένει η τελευταία σειρά. Έτσι θα εμφανίζεται, λίγο θα φαίνεται. Αλλά θα δείτε στο τέλος πλέκοντας ότι αυτό με την τελευταία σειρά θα εφαρμόσει τέλεια. Λοιπόν, η τελευταία σειρά είναι πιάνοντας και κάνοντας άριχτο. Εδώ το πρώτο, μπαίνουμε εδώ στο ένα θυλάκι, πιάνουμε το διπλανό θυλάκι εδώ και ολοκληρώνουμε τα άριχτά μας. Εδώ. Ένα θυλάκι από τη μία, ένα θυλάκι, τεντώνουμε και λίγο το νήμα, μην το φοβάστε. Εδώ, θυλάκι. Φυλάκι από εδώ. Πάλι το ίδιο. Ωραία. Να το. Τι όμορφο που δείχνει. Άρε κάτι καπέλα που θα φοράμε φέτος. Κάτι καπέλα. Λοιπόν, κόβουμε το νηματάκι μας σε αυτό το σημείο. Τραβάμε το νήμα μας και θα το στερεώσουμε με τον κλασικό τρόπο που ξέρουμε. Μην αγχωθείτε. Θα πάρετε πάλι το νηματάκι, θα μου το στερεώσετε κάπου μέσα να μην φαίνεται γιατί είναι μπροστά, δηλαδή θα το περάσετε κάπου όσο μπορείτε μέσα. Θα βγω λίγο εδώ για να το καταλάβετε. Θα πάτε κάτω, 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 κάτω. Αυτό ήθελα να σας δείξω. Και ακόμα πιο κάτω εσείς και κάπου θα μου το στερεώσετε ωραία, ωραία, για να μην φύγει η άκρη. Και εδώ. Και νομίζω ότι έχει φτάσει η ώρα να δούμε στο έτοιμο τι θα κάνουμε και πού μπαίνουν
οι ωραίες μας οι τρεσούλες. Να το, εδώ θα το βάλω. Και πάμε εδώ να δείτε αυτή την ομορφιά. Λοιπόν, η τρέσα είπαμε είναι προαιρετική. Δεν χρειάζεται να μπει. Βλέπετε και εδώ, είναι πάρα πολύ ωραίο και έτσι. Όπως σας είχα πει πριν, έχω επιλέξει κάποιες τρέσες για να μπει στο μπεζ. Τρέσες στο Handybrand υπάρχουν πάρα πολλές. Το μήκος νομίζω είναι περίπου θα είναι στα 50 εκατοστά. Μπορεί να τις βάλετε, μπορεί να μην το στολίσετε, μπορεί να μην βάλετε τίποτα. Φανταστείτε τι ωραίο που θα ήταν αυτό να έχει αυτό εδώ επάνω, αν θέλετε. Φυσικά, εμένα μου αρέσει και σκέτο το καπέλο, να σας πω την αλήθεια. Και αυτό μονόχρωμο για να μην έχουμε έτσι πολλά. Λοιπόν, αυτά με τις τρέσεις, αυτές ράβονται, ξέρετε, ραπτική, βελονίτσα, κλωστούλα, ράβουμε τσίκι σιγά σιγά πάνω στο νήμα. Να το κορίτσια, αυτό είναι το καπέλο. Δείτε τι όμορφα που ρυθμίζεται και πίσω, πόσο ελαφρύ είναι, πόσο έξυπνη κατασκευή, πραγματικά το ξέρω, θα σας αρέσει τρελά. Θα περιμένω να δω το δικό σας τρελό, όμορφο καπέλο στέκα. Και αν πάλι δεν θέλετε καπέλο στέκα, μην ξεχνάτε, υπάρχει και το βίντεο πάλι με τη ράφια και με το ψαθί, 2 καλοκαιρινά νήματα. Θα βρείτε το link από κάτω και είναι το μεγάλο, αυτό το ωραίο το καπέλο με το μεγάλο γύσο. Λοιπόν, όλα τα υλικά θα τα βρείτε από κάτω, είναι σε kit. Θέλω να κάνετε τώρα εγγραφή στο κανάλι, εδώ, θα πατήσετε πάνω το κουδουνάκι και θα σας περιμένω για ένα νέο βίντεο κάθε εβδομάδα. Φιλιά πολλά κορίτσια μου. Γεια σας.